Τι έγινε, ρε Φράγκο, καλή χρονιά. Πραπεδάκι. Καλή χρονιά, τώρα χαλαρώνουμε, αδερφέ, είναι η ώρα μας. Έτσι, Φράγκο, τι έχω πάθει. Κάνουμε 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά με το Χρήστο Αξαρλή και δεν μπορούμε ποτέ να τα κάνουμε σε 2 λεπτά. Γι' αυτό ήρθα εγώ, αδερφέ. Τι εννοείς? Έχω 2 συνταγάρες. Ναι. Τη μία θα την κάνεις εσύ. Θα κάνουμε 2 κοκτέιλ σε πραγματικά 2 λεπτά. Έτσι, μπαμ μπαμ, 2 συνταγές. Best seller. Μπετσελέτ, εύκολες, γρήγορες, στις ανάγκες του καλοκαιριού. Μα είναι Ιανουάριος. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Άρα, να ρίξω intro. Δύο κοκτέιλ σε 2 λεπτά με τον Παναγιώτη Φράγκο. Και με τον Μιχάλη τον Παπαζήση. Ναι, πάρ' το πρώτο. Το κοκτέιλάκι που θα σας φτιάξω λέγεται Pink Mediterranos και είναι με νος, No Ordinary Spirit. Η συνταγή μας είναι πάρα πολύ εύκολη. Παίρνω το ποτήρι το Collins, παίρνω το No Ordinary Spirit και βάζω 50 ml απευθείας build στο ποτήρι μου, πάγο και grapefruit soda. Αναδεύω και είναι έτοιμο. Κοίτα εδώ, πάλι χαμό έχει κάνει. Συγγνώμη, Μάικ μου, απλά ξέρεις, έχουμε λίγο speed. Εγώ με τι να φτιάξω. Εσύ θα φτιάξεις με κάτι που έχουμε όλα τα μαγαζιά. Τι έχουν όλα τα μαγαζιά. Jägermeister. Yeah, baby! Άρωμα Γερμανίας. Λοιπόν, τρέχει ο χρόνος. Ale, Jager for Passion λοιπόν και θα χρησιμοποιήσουμε ένα old fashion ποτήρι και θα το αφήσουμε στην άκρη να παγώσει. Η διαδικασία μας θα είναι shake, οπότε παγώνουμε το shaker μας και αρχίζουμε να ρίχνουμε τα υλικά. 20 ml lime, 100 ml χυμό passion fruit και 50 ml από το αγαπημένο μας Jägermeister. Τα υλικά μας είναι έτοιμα, κλείνουμε το shaker μας, κάνουμε ένα σωστό shake, βάζουμε φρέσκο πάγο στο ποτήρι που είχαμε αφήσει να παγώσει και σουρώνουμε το κοκτέιλ μας. Το Jager for Passion έχει κάνει αυτό, άρα πέτυχε. Φρέσκο passion fruit για γαρνιτούρα, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι λίγο sexy και το passion fruit. Και τρίβουμε ένα στικ κανέλας. Jager Passion λοιπόν. Pink Mediterranos. Ελπίζω ότι προλάβαμε σε 2 λεπτά, αλλιώς θα το φτιάξω στο μοντάζ, μην αγχώνεστε. Να χαιρετήσουμε. Γιατί? Εμένα μου άρεσε εδώ. Πάντα σ' αρέσει εδώ. Γιατί να μην κάτσουμε λίγο ακόμα. Επειδή είναι 2 λεπτά, θα το κάνουμε 8 μήπως έχει δει και ο Αξαρλής. Αν σας αρέσει το βίντεο μας, κάντε like, σχόλιο, δώστε μας αγάπη για να τα βλέπετε πρώτοι με το subscribe πάνω απ' όλα. Και μέχρι την επόμενη φορά και το μόνο 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά. Στην υγεία μας και απολαύστε υπεύθυνα. Ciao!